Η μέχρι τώρα πορεία της ομάδας είναι, μπορώ να πω, ανέλπιστα καλή. Είμαστε μέσα στους στόχους μετά από τα δύο πολύ καλά παιχνίδια με Άτουμπας εκτός έδρας και Σύνδο εκτός έδρας στην Νικηφόρα, που τα παιδιά έδειξαν πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και... Μιλούσαμε το παιδό, δεν είναι ευχαριστημένοι. Πρέπει να αποφασίσεις να φύγεις. Απλά είπανε να στο πω εγώ. Γιατί δεν ήθελαν να έρθουν, να εκτεθούν αυτοί. Θα φέρουν άλλο προπονητή. Είναι πιο μικρό σε ηλικία. Έχει πολλές χρονιές στην άλλο εκάστη. Αλλά κάθε παράπονο όλο Κυριακή θα πρέπει να φύγεις. Απολύγεσαι. Καλή συνέχεια. Πώς να μπορείς. Ευχαριστώ, Σάββα μου. Συγκινήθηκα. Και ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Αποστολή εξετελέστη. Ο Ροδάς έφυγε. Αναλαμβάνω εγώ. Ελάτε όλοι σε καλύτερα play-off.